Καλησπέρα σε όλους λοιπόν. Βρισκόμαστε εδώ που προπονείται όλη τη χρονιά ο Μέγας Συλλέκτης της Φλόρινας. Στο Αμενοχώρι. Πάμε να δούμε, να περάσουμε στα ύδατα. Καλησπέρα λοιπόν και μέσα από τον αγωνιστικό χώρο του Αμενοχωρίου, εδώ που προπονείται όλη τη χρονιά ο Μέγας Συλλέκτης, εδώ που χτίζεται όλο αυτό, με τον κύριο Τζελεμάνη, ο οποίος είναι μπροστά μας εδώ, στείνει όλη την άσκηση και την προπόνηση. Ένα πολύ ωραίο διαμορφωμένο γήπεδο. Παρόλο που η ομάδα του Αμενοχώριου δεν αγωνίζεται, ο Μέγας Συλλέκτης το έχει κρατήσει σε εξαιρετικό επίπεδο, ό,τι φαίνεται. Και αυτό μοιάζει έργο Αντώνη Κρομιλίδη και μπράβο του. Καλησπέρα λοιπόν σε όλους. Λίγη ώρα πριν την προπόνηση του Μεγάλου Αλεξάνδρου, να μιλήσουμε με πρωταγωνιστές και να τραβήξουμε πλάνα από την προπόνηση. Ντάνη, καλησπέρα. Σε ευχαριστώ που είσαι εδώ μαζί μου. Να ξεκινήσουμε έτσι λίγο να μιλήσουμε για σένα. Ξάνθη, από ό,τι γνωρίζω, ήσουν εκεί, Γάμα Εθνική. Σωστά, έπαιζε στον Άρια Βάτου. Πέρασε 2 χρονιές εκεί πέρα στην Γάμα Εθνική μέχρι πέρσι, το τραυματισμό μου. Και φέτος γύρισα Φλόρινα ξανά. Ωραίος. Πες μου πρώτα απ' όλα για τον τραυματισμό, γιατί έχω μάθει κι εγώ ότι ήταν βαρύς. Ήταν η δεύτερη ρήξη χιαστού στο ίδιο πόδι που έκανα. Που πήρε λίγο μεγαλύτερες διαστάσεις εκεί πέρα λόγω κάποιων επιπλοκών στο χειρουργείο. Αλλά εν τέλει όλα καλά, βγήκα υγιέστατος και έχω επανέλθει πλήρως πλέον, στο 100%. Ωραίος. Κοίτα, είναι πολύ ωραίο να ακούμε ένα παιδί που έχει πάθει 2 φορές ρήξη χιαστού να επιστρέφει και να είναι στην κατάσταση, γιατί είσαι εξαιρετικός φέτος. Ξέρω ότι είσαι ταπεινός, αλλά εγώ θα σου το πω. Είσαι εξαιρετικός φέτος κατά ψέματα. Είναι πολύ ωραίο να ακούσει για ένα παιδί ερασιτέχνη ποδοσφαιριστή. Εσύ ίσως να μην είσαι ερασιτέχνης λόγω του κορμιού και του ποδόσφαιρου που παίζεις, κατά ψέματα. Αλλά είναι πολύ ωραίο να ακούσει ότι ένας ποδοσφαιριστής ερασιτέχνης από αυτή τη στιγμή να επιστρέφει μετά από 2 ρήξεις χιαστών. Γιατί βλέπεις ότι μία μπορεί να πάθει κάποιος και να κόψει το ποδόσφαιρο. Ναι. Έτσι, είναι πολύ σοβαρός τραυματισμός, το γνωρίζεις, το έχεις περάσει. Η αλήθεια είναι ότι δεν σκεφτόμουν να κάνω μετά το δεύτερο τραυματισμό, δεν σκεφτόμουν να ξαναπαίξω. Αλλά το καλοκαίρι γυρνώντας εδώ πέρα και έχοντας όρεξη, έχοντας να παίξω επίσημο αγώνα γύρω στο 9μηνο-10μηνο, μου ήρθε ξανά η όρεξη, ήθελα να ξαναπαίξω. Με πλησίωσε ο Τέο, μου έκανε μια πρόταση και έτσι ήρθε στην ομάδα και δεν το μετάνιωσε ποτέ. Κοίτα, επειδή έτυχε όταν έγινε η κλήρωση του πρωταθλήματος να είμαι δίπλα στο Τσελεμάνι όταν μιλούσα στο τηλέφωνο μαζί του. Ναι. Έτσι, και το μάθα από τους πρώτους ότι θα έρθεις. Πώς πήρες την απόφαση να έρθεις στο Μέγα? Τελειώνοντας τις σπουδές μου τώρα, δεν έχω τελειώσει ακόμα, έχω κάποια μαθήματα και μια διπλωματική εργασία. Πλέον βρίσκομαι στη Φλόρινα το τελευταίο χρόνο, πηγαίνω μόνο για εξεταστικές. Ήθελα να βρω κάτι εδώ πέρα στη Φλόρινα. Με πλησίασε, όπως είπε ο Τέο, ο Διαφωνίδης. Ήταν και καθοριστικός παράγοντας για την απόφαση μου και ο Παντελής Τσιλεμάνης, επειδή έχουμε συνεργαστεί και στο παρελθόν, για να έρθει στην ομάδα. Μου έδειξαν το πλάνο τους, μου έδειξαν τα παιδιά που θα έρθουν εδώ πέρα και μου άρεσε και είπα το ναι. Ωραίος. Πώς τη βλέπεις τη χρονιά μέχρι τώρα? Χρονιά δύσκολη μέχρι στιγμής, τώρα εντάξει είμαστε στα τέλη, πηγαίνει αρκετά καλά. Πιο δύσκολη περίοδος ήταν λίγο μετά τα Χριστούγεννα, εκεί πέρα με τις αναβολές λόγω καιρού. Επειδή δεν ξέραμε σε τι κατάσταση θα είναι η ομάδα μετά τις συνεχόμενες αναβολές και παίζοντας μάτς χωρίς ρυθμό. Τα ξεπεράσαμε, δόξα τω Θεώ, όλα καλά, χωρίς τραυματισμούς κιόλας. Και πλέον έχουμε φτάσει στο σημείο 2 αγωνιστικές πριν το τέλος, να λέμε ότι είμαστε πολύ κοντά να πάρουμε το πρωτάθλημα που ήταν ο πρωταρχικός μας στόχος. Ωραίος, το πιστεύω κι εγώ αυτό. Πώς το βλέπεις το παιχνίδι της Κυριακής? Σίγουρα θα είναι δύσκολο παιχνίδι, η Μελίτη έχει πολύ δυνατή έδρα. Πιστεύω στο πλάνο του προπονητή μου τώρα. Θα δώσουμε το 100% μας και θα δείξει. Ωραίος. Θα βιαστούμε λίγο, αλλά δεν πειράζει. Ο coach δεν ήθελε να τον πατήσει. Δεν του το είπα κιόλας.
Αυτό το πέρασα απ' έξω, να ξέρεις. Του χρόνου γάμα εθνική. Διαφαίνεται έτσι. Ναι. Είναι σχεδόν σίγουρο κατά τα ψέματα. Αν υπολογίσει ότι πρέπει να χάσει 4-0 στη Μελίτη και ότι έχει μέσα το πενταλγό 2-3 εύκολου βαθμούς και μετά ένα παιχνίδι στου Λόφους, οι οποίοι πάντα είναι δύσκολη έδρα. Αλλά εντάξει, έχει αποδείξει ο Μέγας ότι μπορεί να περάσει από εκεί φέτος. Κατά τα ψέματα κάνει 95%, να μην λέμε 99-95% Μέγας συμμετοχής. Πώς βλέπεις τον χρόνο τη γάμα εθνική? Να πω την αλήθεια, είναι μια απόβαση που πρέπει να τη σκεφτώ αρκετά, επειδή πρέπει να συνδυάσω τη δουλειά μου και το στρατό, επειδή θέλω να καταταγώ τώρα τον Νοέμβριο, τον ερχόμενο. Θα το σκεφτώ το καλοκαίρι, να περάσω πρώτα οι επόμενες 2 αγωνιστικές, να πάρουμε το πρωτάθλημα, να γίνει ό,τι είναι να γίνει και μετά το συζητάμε. Το βλέπουμε, όλα είναι ανοιχτά. Ωραίος. Ντάνη, συγχαρητήρια για τη χρονιά που κάνεις. Ελπίζω να συνεχίσεις έτσι. Και καλή επιτυχία για την Κυριακή. Ελπίζω να είστε πρωταθλητές. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Τωμά, καλησπέρα. Σε ευχαριστώ που είσαι εδώ. Δεν θέλω να αγχώνεσαι, έτσι, χαλαρός. Λοιπόν, πώς πήρες την απόβαση να έρθεις στο Μέγα? Μετά το ΠΑΣ, το καλοκαίρι αποφάσισα να έρθω στο Μέγα. Είδα το όρομα του Προέδρου να φτιάξει μια δυνατή ομάδα και να χτυπήσει το πρωτάθλημα. Αποφάσισα να έρθω στο Μέγα γιατί θεωρώ πως μπορώ να ανταπεξέλθω στις απαιτήσεις. Και ήταν και για μένα μια καινούργια εμπειρία να είμαι συμπαίκτης με τόσους καλούς παίκτες. Μπράβο σου. Εσύ ήρθες με το που ήρθε ο Τσιλεμάνης, ήσουν πριν εδώ? Ήσουν εγώ πριν, έτσι. Ωραία. Πώς πάει η συνεργασία με τον coach? Με τον coach μια χαρά πάει η συνεργασία. Μ' αρέσει πάρα πολύ σαν προπονητής. Τον ακούω, εκμεταλλεύομαι τις ευκαιρίες που μου δίνει και τις εκτιμάω. Μπράβο, Λεβέντη. Ωραίος. Όταν ξεκίνησε η χρονιά, περίμενες να φτάσουμε μέχρι εδώ, να είναι ο Μέγας απόλυτος πρωταγωνιστής και φαβορί κατά ψέματα για πρωταθλητής? Ναι, το περίμενα. Πίστευα στο πλάνο και δεν σταματήσαμε να δουλεύουμε και πιστεύω ότι είμαστε άξια εδώ που είμαστε. Μπράβο, ωραίος. Πώς το βλέπεις το παιχνίδι της Κυριακής? Το παιχνίδι της Κυριακής έχουμε πει όλοι θα δώσουμε το 100% μας. Θα βάλουμε τα δυνατά μας. Ωραίος. Αυτό. Μπράβο, μ' αρέσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία για την Κυριακή. Ευχαριστώ πολύ. Κότσο, καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πολύ που με δέχτηκες εδώ σήμερα. Πώς πάει η χρονιά, πώς τη βλέπεις ως τώρα? Η χρονιά φαίνεται ότι είναι πετυχημένη, αλλά ως τώρα, όπως το είπες ακριβώς. Το περίμενα, να σου πω την αλήθεια. Πώς το βλέπεις το μάτι της Κυριακής? Τη Κυριακή είναι ουσιαστικά ένας αγώνας μεταξύ των δύο, όπως δείχνει η βαθμολογία, καλύτερων ομάδων της χρονιάς, να μην πω Συμφωνώ. της φετινής χρονιάς τέλος πάντων, σύμφωνα με αυτό που δείχνει η βαθμολογία, και φαντάζομαι ότι θα γίνει ένα πολύ ωραίο παιχνίδι μεταξύ δύο πολύ δυνατών ομάδων. Και η Μελίτη έχει αποδείξει ότι πέρα από 2 άστοχα αποτελέσματα με εμάς και με τον ΑΕΤΟ εκτός έδρας, όλα τα υπόλοιπα παιχνίδια τα έχει κερδίσει και τα περισσότερα εύκολα κιόλας. Οπότε εμείς απ' την άλλη έχουμε κερδίσει όλους τους αγώνες μας. Οπότε μιλάμε για 2 πολύ καλές ομάδες, θεωρώ ένα πολύ καλό γήπεδο. Οπότε περιμένουμε να δούμε ένα πολύ καλό παιχνίδι. Ωραίος. Κοίτα, φαινομενικά τώρα ξέρω ότι δεν θα το πεις ποτέ έτσι αυτό. Για πολλούς το πρωτάθλημα έχει τελειώσει. Για σένα ξέρω ότι αποκλείεται να το πεις αυτό. Έτσι. Γιατί το συν 6 και η επόμενη αγωνιστική με το Πενταργό λέει πάρα πολλά, ότι θα πάει στις εύκολους βαθμούς και πας να παίξεις στους Λόφους. Εντάξει, ένα δύσκολο μάτς, κατά τα ψέματα πρέπει να χάσει 4-0 στη Μελίτη για να χάσει το πρωτάθλημα. Έτσι. Ξέρω ότι δεν θα το παραδεχθείς ποτέ αυτό που θα σου πω, αλλά πώς είναι η ομάδα, είναι έτοιμη για την Κυριακή? Η ομάδα, όπως έχει αποδείξει σε όλους τους αγώνες, ετοιμάζεται πάντα για κάθε αγώνα χωριστά, με διαφορετικό τρόπο, ό,τι απαιτεί ο αγώνας. Δόξα τω Θεώ, είμαστε η μικρή κοινωνία, γνωρίζουμε τους αντιπάλους μας, γνωρίζουμε όλους τους παίκτες και της αντίπαλης ομάδας μεθαύριο, αλλά και όλων των υπολείπων σχεδόν που έχουμε παίξει, και τις τακτικές. Παρακολουθώ και εγώ και ο συνεργάτης μου ο Παντελής, παρακολουθούμε όλους τους αντιπάλους μας, οπότε ετοιμαζόμαστε σχετικά αρκετά για κάθε παιχνίδι που παίζουμε. Έτσι και για την Κυριακή. Διάθεση υπάρχει, ο στόχος μας είναι ένας,
όπως και σε όλα τα άλλα παιχνίδια, είναι να κερδίσουμε. Δεν θα πήγαινα ποτέ ούτε σαν Παντελής, αλλά ούτε και τα παιδιά που έχω ως παίκτες, δεν θα πήγαιναν ποτέ για να μην χάσουν. Ναι, να πάρουν ένα χ. Αυτό θα το πεις. Ναι, όντως, σαν αποτέλεσμα, άμα το κρίνεις, λες, έχεις 3 αποτελέσματα να πας στο μεθαυριανό αγώνα. Αλλά ξέρεις, όταν πηγαίνεις για να μην φας 3 γκολ, μπορεί να φας 4 και 5 και να χάσεις ό,τι είχες. Αυτό είναι το σκεπτικό μου και το έχω περάσει και στα παιδιά που δεν θέλουν καν να ακούσουν τη λέξη ήττα. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, είμαστε αρκετά έτοιμοι. Ωραίος. 2 ερωτήσεις ακόμα να σου κάνω για να μην σε κουράζω. Όπως θέλεις. Τον Παντελή τον Παρίσι τον βρήκες εδώ για να τον αναφέρουμε, αξίζει. Τον βρήκες εδώ. Πώς πάει η συνεργασία αυτή? Με τον Παντελή, θα το πω τώρα δημόσια, είχαμε συνεργασία και πριν τον βρω εδώ. Δεν το γνωρίζαμε Με αυτό. την έννοια το ότι όσο ξεκίνησε την ομάδα, μιλούσαμε, λέγαμε διάφορα κομμάτια ποδοσφαιρικά. Είναι ένα παιδί που έχει πάρα πολύ όρεξη και του αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνει. Αν και του αρέσει περισσότερο κάποιο άλλο κομμάτι, στο οποίο πιθανότατα τον δούμε σύντομα και του εύχομαι να το δούμε, γιατί αυτό το αγαπάει πολύ περισσότερο. Οπότε ήταν πολύ πιο ομαλή η μετάβαση σε αυτή τη συνεργασία που έχουμε τώρα. Έχουμε χημεία, έχουμε άνεση μεταξύ μας, έχουμε χωρίσει τα κομμάτια μας, όπως και στο υπόλοιπο ποδοσφαιρικό κομμάτι της ομάδας. Και τα παιδιά, ο καθένας έχει το ρόλο του και στο γήπεδο αλλά και εκτός γηπέδου. Αλλά και η διοίκηση έχει διαχωρίσει ο καθένας το τι πρέπει να κάνει για να πάει καλά η ομάδα. Οπότε για μένα είναι χαρά που υπάρχει ο Παντελής και σήμερα είμαστε άτυχοι που δεν είναι εδώ, τους έχει κάποιες υποχρεώσεις, λογικό με τέχνες είμαστε, έχουμε τις υποχρεώσεις μας. Πάμε πάρα πολύ καλά και νομίζω το παίρνουν και τα παιδιά αυτό. Γιατί η ουσία είναι τα παιδιά, όχι εμείς. Χαίρομαι. Δεν θα σε ρωτήσω για γάμα εθνική, ξέρω ότι δεν θα απαντήσεις. Είναι νωρίς ακόμα και δεν θέλω να σε βάλω σε αυτή τη διαδικασία. Ήσουν ένας προπονητής που έχει περάσει και από τη Μελίτη. Πώς πιστεύεις ότι αντιμετωπίζεις το σημερινό παιχνίδι με ο Μελιτέας? Ξέρω και ξέρουμε όλοι, το έχουμε βιώσει όλοι, πέρα από εγώ και εσωτερικά, αλλά και οι περισσότεροι το βλέπουμε στο αποτέλεσμα. Η Μελίτη είναι μια πολύ σκληρή, όχι σκληρή σε ξύλο ομάδα, μια ομάδα που και αυτή δεν ανέχεται, ειδικά μες στην έδρα της, να χάσει. Κάνει τα πάντα, προετοιμάζεται όλοι, νομίζω μπορεί και όχι μόνο αυτή την εβδομάδα και όλο το προηγούμενο διάστημα, για αυτό το παιχνίδι. Ξέρω ότι μας περιμένουν με πολύ πάθος και διάθεση να φέρουν αποτέλεσμα και καλά κάνουνε και είναι πολύ ωραίο αυτό ποδοσφαιρικά, αρκεί να είναι ποδοσφαιρικό. Οπότε θεωρώ ότι και αυτοί θα είναι έτοιμοι να μας αντιμετωπίσουν, αλλά ξέρεις κάτι, αυτή είναι και η χαρά του ποδοσφαίρου. Όταν πας να παίξεις ποδόσφαιρο, 2 καλές ομάδες, αυτό το επίπεδο που έχουμε, έτσι. Σε πλαίσια ποδοσφαιρικά, σε ένα γήπεδο που θα έχει κόσμο, με διάθεση να παίξουν, τι άλλο θέλουμε να δούμε? Παιχνίδια που θέλουν να παίζουν τα παιδιά, εννοείς. Να υπάρχει, βέβαια, όλοι θέλουν να τα παίζουν. Ναι. Όλοι ζουν για τα ντέρμπι. Αν τους πεις θες να παίξεις με τον. Να μην αναφέρω κάποια ομάδα τέλος πάντων που είναι αδιάφοροι, όχι, θα σου πω: εγώ θέλω να παίξω στο ντέρμπι. Και να πάρω αποτέλεσμα και ουσία στο ντέρμπι. Και είναι πολύ ωραίο αυτό. Και μακάρι να είναι έτσι. Σωστός. Τελευταία ερώτηση. Ο Μέγας τα τελευταία χρόνια ταλαιπωρήθηκε πολύ. Έτσι. Έχει πέσει 2 φορές κατηγορία. Είχε έναν άνθρωπο που έτρεχε μόνος του, ο Αντώνης Κρομιλίδης, αξίζει να τον αναφέρουμε και αυτόν. Τι πιστεύεις ότι έχει αλλάξει φέτος και η ομάδα είναι στην κορυφή? Ο Αντώνης όντως είναι ο Αδριάντας του Μέγα. Ο άνθρωπος που στα δύσκολα και στα εύκολα είναι πάντα εκεί. Και είμαστε οι πολύ τυχεροί που τον έχουμε και φέτος και μας βοηθάει από όλες τις απόψεις. Αυτό που έχει αλλάξει φέτος. Μπήκε ένας δεύτερος άνθρωπος και κάποιοι τρίτοι και τέταρτοι πέραν του Αντώνη, οι οποίοι βοήθησαν ο καθένας, όπως είπα και προηγουμένως, με το ρόλο του και με τον τρόπο του, γιατί ξέρεις, πολλοί λένε ότι πήραν 10 μεταγραφές και θα πάρουν πρωτάθλημα γιατί ο χ παίκτης είναι ο καλύτερος. Δεν ισχύει για μένα αυτό. Άμα πας σε μια κακή οργάνωση, ο καλύτερος παίκτης του κόσμου να είσαι, θα διαλυθείς κι εσύ. Συνήθως σε τραβάνε προς τα κάτω, όχι προς τα πάνω. Αλλά δόξα τω Θεώ, όντως οι καλοί παίκτες που ήρθανε πάτησαν σε μια καλή προπονητική διαδικασία, σε μια καλή οργάνωση, σε έναν άνθρωπο, τον πρόεδρό μας, ο οποίος έλυνε όλα τα προβλήματα χωρίς να φαίνεται πουθενά. Και σε άλλους 2, στον Γιώργο το Τσολάκη που το βλέπω τώρα, ο Γιώργος μπροστά μου, εσείς δεν τραβάτε, αλλά το βλέπω, και στον Αντώνη τον Κρομλίδη,
οι οποίοι τρέχανε για όλα τα υπόλοιπα κομμάτια. Οπότε θα αναφέρω μόνο αυτούς, να μην αναφέρω άλλους. Οπότε έδεσε και οργανωτικά και ποδοσφαιρικά το κομμάτι και έγινε μια εύκολη και καλή διαδικασία. Coach, άμα θες να κλείσεις εσύ, κάτι τελευταίο, εγώ είμαι ικανοποιημένος για αυτά που μου είπες. Και σε ευχαριστώ. Τίποτα. Εγώ, αφού μιλάμε για μεθαύριο κατά βάση, εύχομαι να γίνει ένα πολύ καλό παιχνίδι, να είναι καλές συνθήκες και εννοείται να μην έχουμε κανένα τραυματισμό από κανένα παίκτη. Αυτό το ευχόμαστε σε κάθε αγώνα για όλους τους αγώνες που υπάρχουν και να στεφτούμε εκεί οι πρωταθλητές κάνοντας μια νίκη, συνεχίζοντας το σερί μας. Αυτό έχω να ευχηθώ και να σου πω και συγχαρητήρια για την προσπάθεια που κάνεις. Μακάρι να ευωδώσει και στην πορεία. Σε ευχαριστώ πολύ, να είσαι Και καλά. εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, συγχαρητήρια για την προσπάθεια όλη τη χρονιά, θα το ξαναπώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή επιτυχία. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ, coach. Να είσαι καλά, Χριστό.